Πριν περίπου 2.000 χρόνια, επί της βασιλείας της Κλεοπάτρας, της βασίλισσας των βασιλισσών, οι Αιγύπτιοι μιλούσαν κάπως έτσι. Κατ. Αυτή η γλώσσα δεν είναι βέβαια εύκολο να γίνει κατανοητή, γι' αυτό η ταινία που θα δείτε σήμερα θα είναι μεταγλωτισμένη στα ελληνικά. Βέβαια αυτό στενοχώρησε κάπως την Κλεοπάτρα, της οποίας η αγάπη για κάθε τι αιγυπτιακό ήταν πολύ μεγάλη, όπως πολύ μεγάλη ήταν και η μύτη της, αν δεν το έχετε ακουστά. Με αυτόν τον πρόλογο, τον τόσο ενδιαφέροντα και διδακτικό, χαιρετούμε το αγαπητό ελληνικό κοινό στη γλώσσα του Ομήρου. βαρβάρου. Ναι, όπως τα ακούς, βαρβάρου που κατέκτησε τη χώρα με τις ευλογίες μου. Οι Ρωμαίοι επιτρέψαμε να σου πω και αν δεν μου το επιτρέψετε, τσι ρίξω να μ' ακούσει
όλη η Αίγυπτος. Ποιος είναι βασίλισσα εδώ μέσα, Οι Ρωμαίοι, λέω, είναι μια βάρβαρη ράτσα, ανίκανη να οικοδομήσει ιστορικά μνημεία. Και σύντομα βλέπω τη Ρώμη να γίνεται πλήθη και κέραμια τάκτος ερημένη και να γελάει κάθε επικραμένος βάρβαρος με τα χάλια της. Άσε που τα χάλια της έχει και τώρα, ενώ τα δικά μας μνημεία θα επιζήσουν 3.000 χρόνια. Και λίγα σου λέω. Και έρχεσαι εσύ βάρβαρε να μου πεις ότι έχει πήξει όλη η Αίγυπτος στα αυθαίρετα. Ας γελάσω. Και όμως ο Όσιρις ξέρει τον πόνο που έχω στην καρδιά. Γιατί με πρόσβαλες, μη μου το ορνιάσαι. Και κάθε άλλο στη θέση του τον είχαν καταβροχθήσει κιόλας οι ιεροί μου κροκόδιλοι. Γιατί δεν προσβάλλουν έτσι, κύριε, τη βασίλισσα των βασιλισσών. Για μένα μιλάω. Μα για εσάς τους Ρωμαίους αυτά είναι ψηλά ιερογλυφικά. Και με την αναισθησία που σε δέρνει, τολμάς να ξεστομίσεις πως εμείς, οι απόγονοι των μεγάλων Φαραώ, είμαστε ανίκανοι να κτίσουμε μια μπανιέρα. Μα είναι γελίο, είναι σκρό, είναι ανήκουστο, είναι πρόστιχο, είναι φοβερό, είναι τρομερό. Αλλά δεν θα ταραχτώ εξαιτίας σου κι έσαρα, δεν θα με ταράξεις που να χτυπιάσαι κάτω, Ιούλιε. Μα πρέπει να το παραδεχτείς, βασίλισσά μου. Βρίσκεστε σε παρακμή. Ο λαός μου βρέκτησε τις πυραμίδες, το φάρο της Αλεξάνδρειας, τους ναούς, τους οβελίσκους. Θα τα αφήσουμε διατηρητέα, γλυκιά μου. Πάψε πια! Θα σου δείξω εγώ ποιος βρίσκεται σε παρακμή. Σε 3 μήνες, ούτε μέρα παραπάνω, θα σου έχω χτίσει ένα μεγαλόπρεπο παλάτι εδώ, στην Αλεξάνδρεια. Λοιπόν, σύμφωνοι. Αν κερδίσεις το στοίχημα, θα παραδεχτώ πως ο λαός σου διατηρεί ακόμη το μεγαλείο του. Είναι καλή κοπέλα. Μα δεν πρέπει να της μπαίνετε στη μύτη. Μια τόσο γλυκιά μυτούλα. Νούμερο 2, σε κάλεσα εδώ γιατί είσαι ο καλύτερος αρχιτέκτονας της Αλεξάνδρειας. Αλλά μην το πάρεις και απάνω σου. Όσα σπίτια χτίζεις τα παίρνει ο άνεμος και μας βγήκε το όνομα. Βασίλισσά μου, η ειδικότης μου είναι οι πυραμίδες, ξέρετε. Σκασμός! Σου δίνω 3 μήνες για να επανορθώσεις, χτίζοντας ένα υπέροχο παλάτι εδώ στην Αλεξάνδρεια για τον Ιούλιο Κέσσαρα. 3 μήνες! Αν τα καταφέρεις, θα κολυμπήσεις το χρυσάφι. Αν όχι, θα σε ρίξω να σε φάνε οι ιεροί κροκόδιλοι. Πήγαινε! 3 μήνες! Για να τα καταφέρω θα πρέπει να ήμουν μάγος. Μάγος! Σώθηκα! Ξέρω ένα μάγο καταπληκτικό. Τι έξυπνο σκυλάκι ο Ιντεφίξ. Σούμιασε ο Βελίξ μου, σούμιασε. Παρακαλώ, ο Δρύβης Πανοραμίξ πού είναι? Πάνω στο δέντρο, μαζεύει γκί, κύριε. Πανοραμίξ! Τι ευχάριστο. Είναι από την Αίγυπτο. Να σας συστήσω το φίλο μου Νομεραδής, αρχιτέκτονα από την Αλεξάνδρεια. Πρέπει να χτίσω ένα παλάτι για το Κέσσαρα μέσα σε 3 μονάχα μήνες. Αλλιώς η Κλεοπάτρα θα με ρίξει να με φάνει κροκόδιλοι. Οι κροκόδιλοι τρώγονται, Αστερίξ. Πάψε ο Βελίξ. Κι αν δεν με βοηθήσεις εσύ, δεν θα τα καταφέρω. Σήκωσε Νομεραδής. Θα έρθω μαζί σου στην Αίγυπτο. Θα έρθουμε κι εμείς με τον Τουτατή. Θα έρθουμε κι εμείς με τον Τουτατή. Μα τον Όσιρι, μου λέτε αλήθεια? Θα κάνουμε ένα ωραίο ταξιδάκι, Ιντεφίξ. Θα πάρεις και το σκύλο μαζί σου? Και γιατί όχι, κύριε Αστερίξ. Γιατί είναι πολύ μικρός για ένα τόσο μεγάλο ταξίδι, κύριε Βελίξ. Άντε να ετοιμάσεις τα μπογαλάκια σου. Βέβαια, εγώ δεν μετράω με κομπάρσος εδώ. Ο κύριος Αστερίξ είναι η φίρμα. Καλό ταξίδι, φίλοι μου. Είσαστε οι εκπρόσωποι του γαλατικού πνεύματος στις όχθες του Νείλου. Αχ, θα πω ένα τραγουδάκι για τον αποχαιρετισμό. Όχι, μη. Αγράμματι.
Εγώ έκανα καυγάβο. Άμα νιώθω μοναξιά, άρχιζω και καυγίζω. Άντε ξεροκέφαλε. Βγάλε τον Ιντεφίξ από τον πόγο. Μπορούμε να σαλπάρουμε δύο μερίς. Όρτσα το πανιό! Στην Αίγυπτο θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε πάρα πολλές δυσκολίες. Και στη διάρκεια του ταξιδιού μας μπορεί να συναντήσουμε και πειρατές. Ναι, να δούμε και λίγο κόσμο. Τι λες και εσύ, Οβελίξ? Αμέ! Πλοίο στον ορίζοντα! Πειρατές! Πειρατές! Γιούχου! Γιούχου! Περιμένετε! Ερχόμαστε! Γιούχου! Λοιπόν, παιδιά, με ψυχραιμία! Πρώτα ορμάτε, μετά βαράτε, τους φάσουμε, τους ξεκυλιάζουμε και τους βυθίζουμε. Δουλειά ρουτίνας δηλαδή. Μόλις φωνάξω, απάνω τους! Απάνω τους! Μα δεν ολοκλήρωσα! Μια στιγμή και έφτασα! Δεν άργησε πολύ, έτσι. Δα, σαβολιάριδες. Μα δεν ολοκλήρωσα! Οβελίξ! Μα δεν ολοκλήρωσα! Οβελίξ, αργείς? Μα άντε να φεύγουμε. Στάσου, Αστερίξ. Περίσσεψε ένας ακόμη εκεί πάνω. Όχι μη! Μα δεν ολοκλήρωσα! Κουακ. Δουλειά ρουτίνας δηλαδή. Κουακ. Μετά ένα μακρύ και ήσυχο ταξίδι χωρίς κανένα απρόοπτο, μια νύχτα το Αιγυπτιακό πλοίο έφτασε στο τέλος του προορισμού του. Τι είναι αυτή η λάμψη στον ορίζοντα? Είναι ο φάρος της Αλεξάνδρειας. Το φως του οδηγεί τα πλοία στο λιμάνι. Αύριο θα είμαστε στην Αλεξάνδρεια. Μα καίνε τα φώτα όλη τη νύχτα. Είναι τρελή αυτή η Αιγύπτη. Το μπάνιο της Κλεοπάτρας! Το μπάνιο της Κλεοπάτρας! Το μπάνιο της Κλεοπάτρας! Κλεοπάτρα ευχαριστήσου, σε πισίνα μέσα πλήσου. Όλο σου ας πεινάει, εσύ πάντα το βιολί σου.
Το σαπούνι της Κλεοπάτρας. Το σαπούνι της Κλεοπάτρας. Το σαπούνι της Κλεοπάτρας. Στο σαπούνι σε πρώτη και σκορπίζει σε βοδιά. Από σε η καθάρι ότι έγινε μισιά χοντιά. Το λιοντάρι της Κλεοπάτρας. Το λιοντάρι της Κλεοπάτρας. Το λιοντάρι της Κλεοπάτρας. Το τρανό σου το λιοντάρι, φίλος τίμιος και πιστός. Αχ, τη ζούγκλα στο καμάρι, το φαγε ο πολιτισμός. Ο Νουμεροδής ζητά τη χάρη μιας ακροάσεως. Να περάσει. Ω βασίλισσά μου, έφερα τους γαλάτες φίλους μου, ένα πανίσχυρο μάγο και 2 γενναίους πολεμιστές που θα με βοηθήσουν στο έργο μου. Καλά, μα κάντε γρήγορα. Δεν σας μένει πια πολύς καιρός. Αν δεν καταφέρετε, θα κολυμπήσετε στο χρυσάφι. Αν όχι, θα σας δώσω να σας φάνε οι κροκόδιλοι. Και με την ευκαιρία, σε προειδοποιώ πως άμα βοδίσει ο ανταγωνιστής σου είναι έξαλλος που δεν διάλεξα αυτόν στη θέση σου. Νομίζω πως θα χαιρόταν πολύ να βλέπει την καριέρα σου να τελειώνει με σε σένα. Κροκόδιλο. Ακριβώς. Και τώρα πηγαίνετε. Πολύ κακομαθημένη, αλλά με μια μύτη. Καταπληκτική. Θα σας πάω σπίτι μου. Αυτό είναι δικό μου. Και αυτό επίσης είναι δικό μου. Και αυτό πάλι δικό μου είναι. Αυτό ήταν δικό μου. Και εδώ πέρα μένω. Ήμουνα σίγουρος. Η πόρτα φρακάρει λιγάκι. Η υγρασία. Αφήστε να βάλω εγώ ένα χεράκι. Όχι, Οβελίξ, στάσου! Μη το μαλώνετε, το ξύλο φταίει που είναι πολύ ξερό. Σας στο σπίτι σας, φίλοι μου. Ακολουθήστε με παρακαλώ. Έρχεσαι, Οβελίξ. Εδώ είναι το γραφείο μου. Αφέντη, ο αρχιτέκτονα Μαμβοδή ζητάει να σας δει.
Ο ανταγωνιστής μου να περάσει. Θα μπω κατευθείαν στο ψητό. Ας χτίσουμε μαζί το παλάτι του Καίσαρα. Αν τα καταφέρουμε, θα μοιραστούμε όλο το χρυσάφι. Αν όχι, θα πέσεις να σε φάνε μόνος σου οι κροκόδιλοι. Στο κάτω-κάτω, μη τους καλομάθουμε κιόλας και σηκώσουνε κεφάλι. Αρνούμε! Είσαι κακός, άτιμος και αντιπαθητικός. Έξω από το σπίτι μου! Θα το μετανιώσεις. Κοιμά θα σε κάνουν οι κροκόδιλοι. Κομματάκια! Θα σας οδηγήσω τώρα στο γιαπί. Ναι, είμαι πολύ περίεργος να δω το πώς δουλεύεις. In the Vix! Αυτοί εκεί είναι σκλάβοι? Α, όχι! Είναι ελεύθεροι επαγγελματίες. Είναι τρελοί αυτοί οι Αιγύπτιοι. Μεσημεριανό διάλειμμα. Ελάτε να σας δείξω τα σχέδια του παλατιού. Και εκείνοι οι δύο τι κάνουν? Μα τι άλλο, υπερορίες. Να τα σχέδια δικής μου έμπνευσης. Φαίνεται με την πρώτη. Φίλοι μου, μην αφήνετε αυτόν τον γελίο αρχιτέκτονα να σας εκμεταλλεύεται. Σας χτυπάει πολύ και δεν σας πληρώνει αρκετά. Σταματήστε τη δουλειά. Πατάξτε την ασυδοσία της εργοδοσίας. Εγκαταλείψτε τους. Κάντε απεργία. Γυρίστε σπίτια σας. Αφέντη, οι εργάτες μου ανακοίνωσαν πως αρνούνται να συνεχίσουν τη δουλειά. Κάποιος τους ξεσήκωσε εναντίον μου. Ποιος όμως? Ποιος ήρθε? Ο Αμομφωδής, ο ανταγωνιστής σου. Έτσι όπως πάμε θα αρρωστήσω. Και δεν θα με τρώνε ούτε οι κροκόδιλοι τότε. Γιατί δεν στενοχωρηθείς πολύ αν δεν σε φάνε? Βεβαίως, αυτοί είναι οι ιεροί κροκόδιλοι. Από τζάκι. Είναι τρελοί αυτοί οι αρχιτέκτονες. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Αρνούμαστε να συνεχίσουμε με αυτές τις συνθήκες. Η δουλειά είναι πάρα πολύ σκληρή. Ναι. Δεν θέλουν να δουλέψουν πια. Ώστε η δουλειά είναι πολύ σκληρή. Αστερίξ, άναψέ μου μια καλή φωτιά κάτω από τη χύτρα. Όχι! Όχι εσύ! Έπεσες μέσα στη χύτρα όταν ήσουν μικρός. Για κάνε τους μια μικρή επίδειξη, Αστερίξ.
Είναι αληθινό θαύμα. Ναι. Φώναξε τους εργάτες σου και δώσε στον καθένα μια γουλιά από το μαγικό μου φίλτρο. Όχι. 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 Πώς καταφέρνει και μ' αναγνωρίζει. Όχι, αυτό δεν θα τα αφήσω να περάσει έτσι. Γύρνα να δεις. Ορίστε, αμομβοδής αφέντη. Ξέρω πως ο νούμερο-2 περιμένει πέτρες που έρχονται από τα νότια του Ιερού Νείλου. Αυτές οι πέτρες δεν πρέπει να φτάσουν ποτέ. Πάρε χρυσάφι να λαδώσεις την υπόθεση. Στους ορισμούς σου, ο αμομβοδής αφέντη μου. Ο αμομβοδής σου στέλνει αυτό το χρυσάφι για να μην φτάσουν ποτέ οι πέτρες στον προορισμό τους. Έγινε ματονόσυρη. Ξεφορτώστε γρήγορα τις πέτρες. Τελειώσανε οι πέτρες. Είναι κόλπο του αμομβοδής. Χωρίς πέτρες δεν έχει παλάτι. Χωρίς παλάτι έχει κροκοδίλους. Γι' αυτό σκάς, θα πάμε και θα έρθουμε με πέτρες. Θα γυρίσουμε γρήγορα νούμερο-2. Το ελπίζω, γιατί η προθεσμία μας τελειώνει όπου να είναι. Δεν πρέπει να ξαναγυρίσουν ζωντανοί. Κατάλαβες, γύρνα να δεις. Πες πως έγινε κιόλας αφέντη. Πάμε αργά. Πάρε πολύ αργά. Να πλησιάσουμε στην όχθη και να δέσουμε γερά με σκοινιά τα καράβια. Επιτέλους θα ξεμουδιάσω λίγο. Μην απορείτε, έπεσε στη χύτρα όταν ήταν μικρός. Αχ, να τρώγα λίγο αγριογούρνο και κρύα μπύρα στο δικό. Έλα, γόρι μου, μην κάνεις έτσι για λίγο φαγητό, έλα. Την πύρα του Αστερίξ!
Ένα όνειρο τρελό, μου ταράζει το μυαλό. Είμαι στο κενό, με λαιμό στεγνό και στο μαχί αδιανό. Έρχομαι για να σας πω τη ζωή στο μυστικό. Μπύρα δροσερή με Αφρόπολη, θέλει ο κόσμος να χαρεί. Τα γρηγούρουνα του Οβελίξ. Άλλαξαν πια οι καιροί και σας το λέμε ρητός. Πρέπει να ζεις για να τρως κι όχι να τρως για να ζεις. Μα γρηγούρινο ψητό, στα ουρανία πετώ. Όταν δεν πεινάς τότε δεν ρωτάς και έχουμε για φαγητό. Τι κι αν έγινες χοντρός, δεν σταματήσες να τρως. Να τα πάχη σου, να τα καλή σου, δεν σε πιάνει πανικός. Τα κόκκαλα του Ιντεφίξ. Οβελίξ, σας αγαπώ, θέλω να σας παντρευτώ. Δεν αντέχω πια τόση μοναξιά, εσύ μου πήρες την καρδιά. Αγαπώ τη μύτη σας και σαν έρθω σπίτι σας με λουκανικά και πολλά γλυκά και με στέλνει ελληνικά. Ζήτω το φαΐ, παιδιά! Όμως κανείς δεν μπορεί να φάει χωρίς τυρί. Κασέρι ελβετικό δείχνει καλό σπιτικό. Ζεύγουν χωριστό, Τυρί, το μυαλό δεν το χωρί, είναι γευστικό. απολαυστικό. Το τυρί κάνει καλό. Στα μερινά δίνει το παράδειγμα της υπομονής και της αντοχής του Αιγυπτιακού λαού. Μα καλά. Βρε παιδιά, μια ομοιοκαταληξία της προκοπής δεν μπορούσατε να βρείτε και για μένα? Νησάμφι πια. Σαν γεμίζει κοιλιά, κανείς δεν ρωτάει πια. Για μικρά παιδιά που είναι μυστικά είναι τέτοια διάντροπια. Μα με χρόνια με καιρούς για τις γης μας τους λαούς αστροανθρωπιάς και παρηγοριάς θα έρθει απ' τους ουρανούς. Αύριο θα πάμε να επισκεφθούμε τη Σφίγγα και τις πυραμίδες. Αξίζει τον κόπο. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται? Είναι φίξ εδώ. Εδώ είναι φίξ. Είναι φίξ εδώ. Άφησε την ήσυχη, είναι φίξ. Πρέπει να έχει ωραία θέα από εκεί πάνω. Είναι φίξ, περίμενε με εδώ. Οβελίξ! Ας μην καθυστερούμε εδώ πέρα. Ελάτε. Απ' την κορφή
των πυραμίδων μας ατενίζουν 20 αιώνες ιστορίας και πολιτισμού. Πρέπει να έχει ωραία θέα από εκεί πάνω. Να κάτσεις στα αυγουλάκια σου, Οβελίξ. Ουφ, δεν πιάνει μπάζα προς ένα μενίρ μια πυραμίδα. Μπορούμε να τις επισκεφτούμε άραγε? Βεβαίως, φυσικά και οπωσδήποτε. Είμαι ξεναγός και δουλειά μου είναι να δείχνω τις πυραμίδες στους αξιότιμους ξένους τουρίστες. Ευχαριστούμε, μας καταυποχρεώνετε. Ακολουθήστε με παρακαλώ. Δεν είναι για μικρά σκυλάκια εκεί μέσα, Ιντεφίξ. Περίμενε μας εδώ. Αν είσαι φρόνιμος θα σου δώσω ένα κοκαλάκι. Πολύ ενδιαφέρουσες οι πυραμίδες. Μη με χάσετε από τα μάτια σας, αξιότιμοι ξένοι. Χωρίς εμένα δεν θα βγείτε ζωντανοί από αυτό το λαβύρινθο. Περάστε να θαυμάστε. Τα ιερογλυφικά που στολίζουν αυτή την αίθουσα είναι αληθινά υπέροχα. Δεν θα ξαναβγείτε ποτέ από εδώ μέσα, ξένοι. Αυτός ο τάφος θα γίνει ο τάφος σας. Πολύ ενδιαφέροντα αυτά τα ανάγλυφα. Βεβαίως, μα στο μεταξύ πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να βγούμε από εδώ μέσα. Όλα αυτά δεν θα γινόντουσαν μέσα σε ένα μενίρ. Λόγω των περιστάσεων, Οβελίξ, για πρώτη φορά θα σου δώσω να πιεις λιγάκι από το μαγικό μας φίλτρο. Αλήθεια? Θα πιω από το μαγικό μας φίλτρο, θα πιω από το μαγικό μας φίλτρο. Τι ωραία, τι καλά. Ω, τι ωραία, τι καλά. Πολύ το χάρηκα που ήρθαμε στις πυραμίδες. Οβελίξ, μετά από σένα. Μπορώ να πιω λιγάκι ακόμη? Λοιπόν, θα έρθείτε? Πολύ ενδιαφέροντες αυτοί οι λαβύρινθοι. Ας δοκιμάσουμε αυτή την πόρτα. Μπορώ να πιω λιγάκι ακόμη? Όχι, Οβελίξ, όχι. Στο καλό, δεν είναι δίκαιο αυτό. Μόλις που πρόλαβα να δοκιμάσω μια στολίτσα και τώρα δεν μου δίνουν άλλο. Δεν παίζω κι εγώ. Φοβάμαι πολύ πως ο ξεναγός είχε δίκιο. Δεν θα ξαναβγούμε ζωντανοί από εδώ. Εγώ πάλι λυπάμαι του νούμεροδης. Χωρίς εμάς δεν θα τελειώσει ποτέ το παλάτι του. Κι εγώ λυπάμαι πιο πολύ τον μικρούλι μου, τον Ιντεφίξ. Ιντεφίξ! Ο Ιντεφίξ μας ξαναβρήκε χάρη στην οσφρησή του. Μπορεί λοιπόν να ξαναβρει το δρόμο για να μας βγάλει από εδώ. Θα σου δώσω 2 μεγάλα κόκαλα. Θα σου δώσω ένα σωρό μεγάλα κόκαλα. Καμιά φορά έχω την εντύπωση πως καταλαβαίνει ό,τι του λέω. Να τα ίχνη μου. Μάγι! Μάγι! Είσαστε μάγι!
μάγοι. Είναι μάγοι, αφέντη. Κατάφεραν να βγουν από την πυραμίδα. Είναι πράγματι αξιοθαύμαστοι. Αλλά δεν έχουν φτάσει ακόμα στην Αλεξάνδρεια. Έχουν ανέβουνε όλο τον Ήλο. Πρέπει να τους σταματήσουμε. Ξέρω ποιους χρειάζεσαι, αφέντη. Κάτι φοβερούς πειρατές που χάσανε δυστυχώς το πλοίο τους, όπως μου είπανε, με μια λάθος στραβοτημονιά. Φέρ' τους εδώ γρήγορα. Εδώ είναι, αφέντη μου. Σου χαρίζω ένα πλοίο. Με αυτό το πλοίο θα κατέβεις στον Ιερό Νείλο. Θα συναντήσεις ένα καραβάνι πλοίων που μεταφέρει πέτρες. Αν αυτά τα πλοία δεν φτάσουν στην Αλεξάνδρεια, θα σου δώσω χρυσάφι. Βουνά από χρυσάφι. Όρμα τους, βάρα τους, σφάξε τους, ξεκύλιασέ τους, εξαφάνισέ τους και βύθισέ τους. Δουλειά ρουτίνες δηλαδή, ουεκ. Πολύ μονότονες οι κρουαζιέρες. Αστερίξ, βαριέμαι. Έχω το προαίσθημα πως σύντομα θα το διασκεδάσουμε, ο Βελίξ. Καλαβάνι που μεταφέρει πέτρες ίσια μπροστά μας. Λοιπόν, παιδιά, με ψυχραιμία. Είναι γεμάτο γαλάτες εκεί μέσα. Γαλάτες! Πίσω γρήγορα! Ωστόσο είναι αυτός στο δίτο! Μεταβολή! Πειρατές ίσια μπροστά μας. Ο Βελίξ, φιλαράκο, θα μπορέσεις να ξεσκάσεις για λίγο. Πειρατές! Αχ, θαύμα υπέροχα! Γιούχου! Γιούχου! Περιμένετε με! Έρχομαι! Πιο γρήγορα! Πιο γρήγορα! Και τώρα νομίζω πως μπορούμε να συνεχίσουμε τον δρόμο μας στο Βελίξ. Μπα! Τσιμπάει! Μπα! Αυτό δεν τρώγεται με τίποτα! Κάναμε κι άλλη λάθος στραβοτημόνια. Αρχίζουν να μου τη δίνουν στα νεύρα αυτοί οι γαλάτες. Πολύ καλά. Αφού το θέλουν έτσι, θα βάλω κι εγώ τα μεγάλα μέσα. Έχεις καμιά καλή ιδέα, αφέντη? Μια ιδέα σκέτη γλύκα. Έλα μαζί μου. Πού είναι ο σατανοτσελεμεντές? Α, νάτος. Τηγανίτες έξω από εδώ. Ναι. Ψυχοβγαλτικά μακαρόνια. Γιατί όχι? Τάρτα με δηλητήριο σαφ. Κλασικό. Γιαούρτι μπαμ και κάτω. Μπα. Η πουτίνγκα θρίλερ. Αυτό! Μια καλβάθα με στρεχνίνι και με σάλτσα από μορφίνι και βενζίνη χλιαρή. Βράστε την σε Μπεν Μαρί. Α, ναι, και 2 ποτηράκια πετρέλαιο. 2 σταγόνες σκόνιο για έναν ύπνο αιώνιο. Ρίξτε το και μη σας μέλει. Βάζουμε και λίγο μέλι. Όχι. Α, καλά. Ρίχνετε το αρσενικό σε βαρύ ναρκωτικό και μετά καθαρτικό, σούπερ σπασμολίτικο. Θα φάνε καλά τα παιδιά. Μες σε μια μικρή πιατέλα βάλτε λίγη σαλμονέλα, σάλιο από βάτραχάκι Και ο λίγον πιπεράκι. Όχι! Καλά, ναι. Πνίξτε ένα ποντικάκι μέσα σε οχιά σφαρμάκι. Θα σας τρέχουνε τα σάλια με 2-3 πορτοκάλια. Εγώ θα βάλω μόνο ένα. Μες στο σάπιο φρίκασε, λιώστε τα φρουίγλασα, βιτριόλι σκορδαλιά. Και λιγάκι κόβρια. Όχι! Ναι! Το ήξερα πως αυτή τη φορά το βρήκα.
Να του χαρούν το γλυκό, του σκορπά θανατικό, τι θα φάνε ως τρελοί αύριο οι κροκόδιλοι. Ένα δώρο για σας, ο βασίλισσά μου. Να μπει. Οι τρεις γαλάτες προσφέρουν αυτό το γλυκό στην πιο γλυκιά βασίλισσα. Πολύ γλυκό από μέρους τους. Να τους δώσεις τις πιο γλυκές με ευχαριστίες. Ο δοκιμαστής μου. Φωνάξτε το δοκιμαστή μου. Έρχομαι, βασίλισσα μου, έρχομαι. Εδώ είμαι. Δοκίμασε, δοκιμαστή. Δοκιμάζω, βασίλισσα μου, δοκιμάζω. Αμάν. Επιτέλους, φίλοι μου, ξαναγυρίσατε. Και σου φέραμε αρκετές πέτρες για να τελειώσεις το παλάτι εγκαίρος. Γαλάτες, εν ονόματι της βασιλίσσης σας συλλαμβάνω. Να του δώσω καμιά φάπα. Όχι, ο Βελίξ, ντροπή. Πάμε καλύτερα να δούμε τι συμβαίνει. Αμάν. Γαλάτες, προσπαθήσατε να με δηλητηριάσετε με αυτό εδώ το γλυκό. Γλυκό, τι λέει αυτή? Πετάξτε τους στο μπουντρούμι μέχρι να αποφασίσω για την τύχη τους. Ας μην χάνουμε καιρό. Ας πιούμε αυτό το αντίθετο και φύγαμε. Αυτό το φίλτρο δίνει ανοσία ενάντια στα δηλητήρια. Σε λιγάκι θα γίνει μεζεδάκια για τους ιερούς κροκόδιλους. Κάντε στην άκρη, βγαίνουμε. Επιτρέπετε? Φρούρι, συλλάβετε τους αμέσως. Ω γαλάτες που ήρθατε από βάρβαρη χώρα. Για κοιτάξτε πως πεθαίνει μια βασίλισσα τώρα. Πως περήφανα μπαίνεις του θανάτου τη λίστα. Έλα πάρε με, Όσυρη. Καλέ, αυτή είναι αρτίστα. Μα όχι, ησυχάστε, θέλουμε μονάχα να μάθουμε γιατί ακριβώς μας κατηγορείτε. Γιατί σας κατηγορώ, γι' αυτό. Μου φέρετε μια χαλαπουτίνγκα. Αβελίξ, πήγαινε να φέρεις ένα μαχαίρι. Επιτρέπετε? Κόψε αυτή την πουτίνγκα στα 3. Στα 3, ο Βελίξ. Στα 3 την έκοψα. Κυλιόδουλε. Νομίζω πως η πουτίνγκα είναι υπέροχη. Τι ακριβώς σας ενόχλησε? Ρωτήστε το δοκιμαστή μου. Αμάν. Για να δούμε. Μια μικρούλα δυσπεψία είναι μοναχά. Αμάν. Είμαι καλύτερα. Πεινάω. Οι μονάδικοι μαζί σας γαλάτες. Είσαστε όλοι ελεύθεροι. Δρόμο. Κάποιος προσπάθησε να μας μπλέξει άσχημα. Ναι, μα ποιος? Ο Αμομβοδής. Ο ανταγωνιστής του νούμερο 2. Ακριβώς. Να του κάνουμε μια επίσκεψη. Από το στόμα μου το πήρες. Παρακαλώ, ο Αμομβοδής. Ο Αμομβοδής, απ' εκεί. Ας πιούμε στη νίκη μας, γύρνα να δεις. Είναι γλυκό το ποτήρι της εκδίκησης.
Αφού δες τόσο να δουλέψεις με τον νούμερο δις, δεν θα σου χαλάσουμε το χατήρι. Η δουλειά προχωράει πολύ καλά, νούμερο δις. Και θα τελειώσει στην ώρα της. Χαρές που θα κάνει η Κλεοπάτρα. Χαρές μεγάλες. Το παλάτι τελειώνει ο Κέσσερ και νομίζω πως θα κερδίσω το στοίχημά μας. Ιούλιε. Πολύ το χαίρομαι, ο βασίλισσά μου. Χάρηκα απότομα. Δεν θα έχω μούτρα να την αντικρίσω πια. Κι όμως μου λέγανε πως ο αρχιτέκτονάς της ήταν ένας ανίκανος. Κάποιο λάκκο έχει φάβα εδώ. Φωνάξτε το κατασκοπό μου. Εδώ είμαι, αφέντη, σας παρακολουθώ. Καγεμπής! Πήγαινε να δεις τι γίνεται στο γιαπί του νούμερο δις. Θέλω να μάθω γιατί η δουλειά προχωρά τόσο γρήγορα. Στις προσταγές σας. Στυλάκι όμως, Τρεις γαλάτες, ένας χέρος θρύδης, ένας κοντούλης πονηρός και ένας χοντρός βλάκας. Ο Αστερίξ, ο Πουβελίξ και ο Πανοραμίξ. Αυτοί οι τρεις είναι ικανοί να κάνουν θαύματα. Πρέπει να δράσω. Φωνάξτε τους Αιγύπτιους μισθοφόρους μου, τροχάδιν! Χαίρε Κέσσαρ, οι κακοπληρωμένοι Αιγύπτιοι μισθοφόροι σου σε χαιρετούν. Θα εισχωρήσετε στο γιαπί του νούμερο δις, χωρίς να γίνετε αντιληπτοί. Εκεί θα αναποδογυρίσετε τη χύτρα με το μαγικό φίλτρο και θα παγάγετε το γαλάτι θρυίδι. Ένα σακούλι με χρυσάφι αν τα καταφέρετε. Τσακιστείτε τώρα πατοδία! Τσακιζόμαστε! Ο Κέσσαρ ματονώσει! Εγώ θα αναλάβω τη χύτρα και εσείς οι δυο ασχοληθείτε με το δρύδι. Εντάξει, αδερφούλη. Ό,τι πεις, αδελφούλη. Αν αυτό το φίλτρο έχει τις ιδιότητες που λένε, δεν θα χρειαστεί να μοιραστώ το σακούλι με το χρυσάφι. Ναι, αυτό θα πει διαλυμένη οικογένεια. Κοιτάξτε! Ποιοι είστε εσείς και πού είναι ο Πανοραμίξ ο δρύδης μας? Ο Ιόλιος Κέσσαρας μας έστειλε να τον απαγάγουμε. Μα ο μεγάλος αδελφός μας κοροϊδέψε για να πάρει μόνος του την ανταμοιβή. Χωρίς το μαγικό φίλτρο και το Πανοραμίξ είμαστε χαμένοι. Οι ιεροί κροκόδιλοι θα μας... Όχι ακόμη. Ο Βελίξ, πήγαινε στο Ιούλιο να πάρεις πίσω το δρύδι μας. Πηγαίνω, Αστερίξ. Ιντέφιξ, σ' αφήνω να φυλάς το οικόπεδο. Τα μάτια σου ανοιχτά. Γύρισε ο ένας μισθοφόρος, ο Κέσσαρα. Να περάσει. Αποστολή εξετελέστη, ο Κέσσαρα. Υπηρέτησες άξια τον Κέσσαρα, μισθοφόρε. Να η ανταμοιβή σου που σου υποσχέθηκα. Κλειδώστε αυτό το δρύδι με διπλοσκοπιά στις φυλακές του παλατιού.
Είμαι πανέξυπνος. Έγινα πλούσιος. Έξω αυτό! Πού είναι ο Δρύδης μας? Ο Κέσσαρ τον έκλεισε στις φυλακές του παλατσιού. Μα μη βαράτε άλλο αν είναι δυνατόν. Πάμε, Οβελίξ. Πάμε, Αστερίξ. Αδελφούλη μας. Έλα, αδελφούλη. Ο Μπέμπης και εγώ θέλουμε να σου πούμε 2 λόγια. Αμέ. Ελπίζω πως θα μπορέσουμε να τον ξαναβρούμε το Δρύδη μας. Αφού ξέρεις, όλες οι φυλακές είναι ίδιες. Όσο εύκολα μπαίνεις, τόσο εύκολα βγαίνεις. Αλτ! Απαγορεύει τη είσοδος! Πριντς, καλέ τι μας θες! Μου επιτρέπεις, Οβελίξ. Με συγχωρείς. Αστερίξ, Οβελίξ. Κάντε στην άκρη, βγαίνουμε! Μπαλέ, και τι μας λέτε? Αυτό που σου λέω! Εδώ γίναμε μπάτη σκύλια λέστε. Πώς? Ο Δρύδης τραπέτευσε. Θα τους μάθω εγώ τους γαλάτες τι σημαίνει να προκαλείς το θυμό του Κέσσαρα με τον Ερμή. Αύριο μόλις ξυπνήσουν τους φυλάω μια μικρή έκπληξη για να μάθουν επιτέλους να φέρονται. Αφέντ, το γιαπί είναι έρημο. Οι εργάτες δεν ήρθαν σήμερα το πρωί. Δεν είναι δυνατόν. Μα τι έγινε πάλι? Εν ονόματι του Κέσσαρα, έχουμε πληροφορίες ότι ανάμεσα στους εργάτες κρύβονται γαλάτες αναρχικοί. Τους διατάζουμε να παραδοθούνε. Γιατί αλλιώς θα επιταθούμε. Ματωδία! Είμαστε εδώ κατά επιθυμία της Κλεοπάτρας. Και δεν θα φύγουμε αν δεν τελειώσει πρώτα η δουλειά. Μα τον του τερτή. Θα το μεταλλιώσετε, μα τον Ερμή. Τι θα κάνουμε τώρα, μα τον Όσυρη? Θα χτίσουμε χειρόματα, μα τον Μπελενό. Θα κάνουμε αντίσταση, μα την Μπελισσιμά. Εμείς μπορούμε να πηγαίνουμε, μα τους Άγιους Πάνες. Επίθεση! Καταταγείτε εθελοντές, μας λέγανε. Ξανάρχονται! Λα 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 λα.
Θα γνωρίσετε κόσμο, μας λέγανε. Επίθεση! Φτάνει. Τρελαθήκαμε. Δεν αποκλείεται. Αφού το θέλετε έτσι, θα τους βομβαρδίσουμε! Κοιτάξτε, πολεμικές μηχανές. Τι μηχανεύονται άραγε? Το παλάτι μου! Γκρεμίζουν το παλάτι μου! Πρέπει να ειδοποιήσουμε την Κλεοπάτρα. Μονάχα αυτή μπορεί να πείσει τον Καίσαρα να πάψουν οι εχθροπραξίες. Καλή ιδέα! Πάω να γράψω ένα γράμμα για τη Βασίλισσα. Ο Ιντεφίξ θα πάει το μήνυμα. Ο Ιντεφίξ? Μα είναι πάρα πολύ μικρός ο Ιντεφίξ. Τι λες που είναι πάρα πολύ μικρός? Μην είσαι πεισματάρης. Ο Ιντεφίξ δεν μπορεί να μεταφέρει το μήνυμα. Πώς δεν μπορεί? Με έπρεξες πια. Ο κύριος Αστερίξ, η φίρμα. Ξέρεις τι σου λέει ο κύριος Αστερίξ? Όχι! Τι μου λέει ο κύριος Αστερίξ? Να το μήνυμα! Μα πώς θα το πάμε στην Κλεοπάτρα? Είμαστε πολύ ορκημένοι. Ρωτήστε τον κύριο Αστερίξ, αυτός τα ξέρει όλα. Έλα, Οβελίξ, μη θυμώνεις. Αστεία τα έλεγα. Πολύ μικρός ο σκύλος μου. Ο Ιντεφίξ θα πάει το μήνυμα και εγώ θα πάω τον Ιντεφίξ. Συναγερμός! Ένας πολύ ορκημένος θέλει να βγει έξω! Πήγε από εκεί που ήρθε. Περαστικός θα ήτανε. Γαλάτι που ήρθες από βάρβαρη χώρα. Θα σου δείξω πως πεθαίνει μια βασίλισσα τώρα. Πως Μα όχι, σταματήστε. Κοιτάξτε εδώ, το σκυλάκι μου έχει ένα μήνυμα για σας. Τι χαριτωμένο. Φέρτε ένα κόκαλο για αυτό το σκυλάκι. Αυτό δεν θα περάσει έτσι. Μα τον Όσυρη, ο Ιούλιος Καίσαρ κάνει ζαβολιές. Πήγαινε Γαλάτι, θα τον κανονίσω εγώ. Συναγερμός! Ένας γαλάτης θέλει να μπει μέσα! Είδες, Οβελίξ? Ο Ιντεφίξ εξετέλεσε τέλεια την αποστολή του. Εσύ τα βλέπεις? Ποιος είχε δίκιο? Είστε ευχαριστημένος? Ακόμη κι αν δεν κατορθώσουμε να συλλάβουμε τους Γαλάτες, το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο αφού θα γκρεμιστεί το παλάτι τους. Μπράβο, συγχαρητήρια. Χαίρε Καίσαρ. Κάποιος ζητάει να σας δει επιγόντως. Βασίλισσα, πώς από εδώ? Πάψε! Βγήκα έξαλλη τρέχοντας από το παλάτι μου χωρίς καν να αλλάξω τουαλέτα όταν έμαθα τα καμώματά σου. Όταν βάζεις ένα στοίχημα πρέπει να είσαι τίμιος. Και είχα κάθε δικαίωμα να φωνάξω τους Γαλάτες και θα σου αποδείξω πως ο λαός μου είναι ακόμα ικανός να χτίζει πανέμορφα παλάτια. Και απαιτώ να αφήσουν οι Ρωμαίοι σου ήσυχους όλους τους εργάτες. Και όχι μόνο αυτό, γιατί επιτρέψαμε. Καλά, εντάξει. Σου ζητώ συγγνώμη. Και γρόξ ήτανε. Σπίτι μας, παιδιά. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Ο Καίσαρ... Τα μαζεύουμε και φεύγουμε, ο βλάκα! Κοιτάξτε! Οι Ρωμαίοι λύνουν την πολιορκία με το μελενό!
Νικήσαμε, μα τον τούτα τι! Μου φαίνεται απίστευτο. Κι όλα αυτά χάρη στον Ιντεφίξ μου. Και τώρα όλοι μας στη δουλειά. Και πέσανε και με ενθουσιασμό, γιατί μην το ξεχνάτε, όταν ο αρχιτέκτον δεν σεβότανε τις προθεσμίες του, τον πετούσαν να τον φάνε οι κροκόδιλοι. Ένα αρχαίο έθιμο που δυστυχώς ξεχάστηκε στις μέρες μας. Και επιτέλους, ένα όμορφο πρωινό. Ω βασίλισσά μου, το παλάτι είναι έτοιμο. Κράτησες την υπόσχεσή σου, Νούμερο 10. Και η Κλεοπάτρα θα κρατήσει τη δικιά της. Μα τον Όσυρη. Σκεπάστε τον με χρυσάφι. Ομορφότερη από όλες τις βασίλισσες του κόσμου. Έχασα το στοίχημά μου και υποκλίνομαι μπροστά στο θριαμβό σου. Δική σου, Κλεοπάτρα, η τιμή να κόψεις την κορδέλα. Αναγνωρίζω πως σας χρωστώ πολλά γαλάτες και είστε άξιοι της ευγνωμοσύνης μου. Θα σας δώσω να σας συνοδεύσει στην πατρίδα σας η προσωπική μου γαλέρα, μαζί με τις εκβάτους καρδίας ευχαριστίες. Δεν ήταν τίποτα σπουδαίο, Κλέο. Σε χαιρετούμε. Δεν μου λέτε, αγριογουρούνα θα έχει στην καλέρα σας. Obelix. Αμάν πια, τι θέλει και τα βάζει συνέχεια μαζί μου. Καλή είναι η καλέρα, δεν λέω. Μα αν δεν έχει αγριογουρούνα μέσα, δεν υπάρχει λόγος στην Αθηνά. Και έτσι όλοι φάγανε, όλοι ήπιανε, όλοι ήταν ευτυχισμένοι. Όλοι γιορτάσανε το ευτυχισμένο τέλος αυτής της περιπέτειας. Ναι, όλοι ήπιανε, όλοι φάγανε, όλοι. Μερικοί μείνανε παραπονεμένοι. Και όταν ήρθε η Άνοιξη, η μεγαλόπρεπη γαλέρα της Κλεοπάτρας πλησίασε τις ακτές της Γαλατίας και στο μικρό γαλατικό χωριό υποδεχτήκανε τους ήρωες τους όπως συνήθως, με ακράτητο ενθουσιασμό και με ένα μεγάλο φαγοπότη. Και όλα αυτά χάρη στον Ιντεφίξ μου. Μια μύτη, αγαπητέ μου, μα τι μύτη! Βέβαια.